Σήμερα θα δούμε μια παραλλαγή ενός εργαλείου που έχουμε φτιάξει στο παρελθόν και θα δούμε λίγο τη χρήση του. Οπότε τι έχουμε; Έχουμε ένα εργαλείο το οποίο μας βοηθάει στο να κάνουμε schedule τις ημέρες και τις ώρες που θα διαβάσουμε, αλλά και το να δούμε αν είμαστε πάνω ή κάτω από την ταχύτητα που έχουμε βάλει σαν στόχο. Οπότε εδώ έχουμε ενδεικτικά ένα βιβλίο, έχουμε μια σειρά κεφαλαίων και απέντησης και έχουμε και στο τέλος ένα κεφάλαιο, το κεφάλαιο 0 που έχουν κάποια βιβλία, που έχει μια ανεξάρτητη αρρύθμιση από τις σελίδες που αναγράφονται στο βιβλίο. Οπότε τα έχουμε βάλει όλα. Αυτά είναι hard-coded δεδομένα, τα παίρνουμε απευθείας από το βιβλίο και πάμε και κάνουμε το δέλτα. Το δέλτα δεν είναι τίποτα άλλο από τη διαφορά τελικού μειοναρχικού σε μια σελίδα και εδώ μας δείχνει ουσιαστικά πόσες σελίδες έχει το κάθε κεφάλαιο. Και εδώ βλέπουμε την αθροιστική εικόνα των σελίδων και μας δείχνουν πώς αυξάνονται αυτές μέχρι στιγμής και δίπλα έχουμε το current. Στο current λοιπόν είναι input cells όλα και βάζουμε χεράτα τη σελίδα στην οποία έχουμε φτάσει, τη σελίδα του βιβλίου στην οποία έχουμε φτάσει. Προσέχουμε να βάζουμε τη σελίδα η οποία ανήκει στο εκάστοτε κεφάλαιο. Άρα εδώ έχουμε βάλει 17, θα μπορούσαμε να έχουμε ολοκληρώσει το κεφάλαιο και να πούμε ότι εδώ είναι 46 και έχουμε ολοκληρώσει και το δεύτερο κεφάλαιο και έχουμε πάει στο τρίτο κεφάλαιο και είμαστε στη σελίδα 90. Άρα εδώ θα βλέπαμε ότι έχει 42 σελίδες, 46 σελίδες. Εδώ να δούμε λοιπόν πώς γίνεται ο υπολογισμός. Ας ξεκινήσουμε με αυτό εδώ το κομμάτι που είναι current-start συν 1 και πότε συμβαίνει αυτό, πότε μας το δίνει, όταν η διπλανή κολόνα δεν έχει την ένδειξη off. Τι σημαίνει αυτό? Αν εγώ έβαζα off, θα μπορούσα να βγάλω εκτός ύλης κάποια κεφάλαια. Το ξαναεπαναφέρω και τώρα, αν λοιπόν αυτό δεν είναι off, μου δίνει αυτό. Πότε συμβαίνει αυτή εδώ η συνθήκη? Όταν είναι false το αρχικό μας statement. Ποιο είναι το αρχικό μας statement? Το current μείον το start, να είναι μικρότερο ίσο του 0. Άρα, αν εδώ φερειπίν έβαζα 90, θα μου βγάζει 2. 89 θα μου βγάζει 0, που σημαίνει ότι αν βάλω την πρώτη σελίδα, θεωρώ ότι δεν την έχω ολοκληρώσει, οπότε ξεκινήσει απευθείας από το 2 να μετράει. Οπότε, αυτή είναι μια συνθήκη που έχουμε και εδώ είναι ένα απλό σύνολο όσων δείχνουμε από πάνω. Και το ποσοστό δεν είναι τίποτα άλλο από το delta current προς το σύνολο των σελίδων. Τώρα, εδώ ίσως αυτό θέλει μια μικρή επέκταση για να καλύπτει αυτά που είναι εκτός ύλης, αλλά θα το αφήσουμε ως έχει. Τώρα, εδώ ορίζουμε ποια είναι η ταχύτητα ανάγνωσης μας, βάζουμε 5-10 ή όσες σελίδες διαβάζουμε την ώρα και κάνουμε έναν υπολογισμό. Λέμε, αν αυτό εδώ το κελί το έχουμε ονοματίσει page per hour, τότε αυτό εδώ δεν είναι τίποτα άλλο από τις συνολικές σελίδες προς την ταχύτητα ανάγνωσης που έχουμε ορίσει σαν στόχο. Οπότε λέμε ότι αν θέλουμε τόσες ώρες στο σύνολο και βάζουμε 3 ώρες ανά ημέρα, τότε εδώ θέλουμε 18 ημέρες. Οπότε ίσως πρέπει να αυξήσουμε λίγο την ταχύτητά μας και να πούμε ότι θέλουμε 12 μέρες με 3 ώρες ανά ημέρα. Και εδώ είναι το actual planning, στο οποίο έχουμε βάλει 13 ημέρες και σε κάποιες έχουμε 3 ώρες, 6 ώρες, λιγότερο από 3 ώρες και βλέπουμε το σύνολό τους. Άρα βλέπουμε ότι αυτές είναι λιγότερες από το time needed, οπότε θα μας χρειαστούν και κάποιες ώρες ακόμα, μια ώρα και κάτι ψηλά. Και εδώ είναι οι σελίδες οι οποίες αντιστοιχούν σε αυτή την ταχύτητα ανάγνωσης. Και εδώ ένα βασικό planning ημερών. Τώρα, όσο το καλά, στο actual, πώς δουλεύει το actual, θα μπορέσουμε να πάμε και να κάνουμε το εξής. Να βάλουμε τις σελίδες που έχουμε ολοκληρώσει. Αν φερειπίν εδώ έχουμε 46, 88 και 90, άρα να πούμε ότι αυτό εδώ είναι το sum του ό,τι έχουμε πει μέχρι στιγμής, αλλά καλύτερα εδώ να τα κάνουμε hard-coded γιατί μπορεί να καταγράψουμε στο ίδιο κελί κάτι, άρα ας βάλουμε τα κλεισμένα κεφάλαια συν τις σελίδες που έχουμε φτάσει εδώ, τις οποίες θα τις γράψουμε στο χέρι για να κρατάμε καθαρό το ιστορικό μας.
Κάνουμε ένα Ctrl-Z για να μας κρατήσει μόνο αυτές τις σελίδες. Και τώρα εδώ μας δείχνει μια μη ρεαλιστική ταχύτητα που είναι στις 49 ώρες, 49 σελίδες την ώρα. Γιατί έχουμε βάλει πολύ λίγες ώρες εδώ. Έχουμε βάλει το 10 και 31 και εδώ θα έπρεπε να βάλουμε, ας πούμε, 23. Είναι μια πιο ρεαλιστική ταχύτητα και είναι και πάνω από το στόχο των 15. Τώρα, πώς το έχουμε κάνει αυτό? Έχουμε βάλει κάποια formatting, στα οποία πάμε λίγο με το icon set. Έχουμε ορίσει αν η τιμή του κελιού είναι μεγαλύτερη από το L2, το page per hour, με type number, τότε κάτω πράσινο. Αν είναι μεγαλύτερο ίσο του κελιού, άρα για μας είναι ίσον εφόσον έχουμε καλύψει το μεγαλύτερο από πάνω, κάτω κίτρινο. Και αν είναι κάτω από 15, κάτω κόκκινο, που σημαίνει ότι θέλουμε βελτίωση. Ωραία. Πάμε λίγο να παίξουμε αυτή τη φόρμουλα για να δούμε πώς δουλεύει ακριβώς. Αν εγώ έβαζα εδώ χεράτα 15, θα μου το έβγαζε κίτρινο, και αν ο υπολογισμός ήταν 13, θα μου το έβγαζε κόκκινο. Ωραία. Τώρα, τι άλλο έχουμε φτιάξει εδώ? Έχουμε φτιάξει και κάποιες παραμετροποιήσιμες συναρτήσεις. Τι εννοώ με αυτό? Ότι έχουν ένα σταθερό κείμενο, το οποίο είναι, αλλάζει ανάλογα με την περίπτωση, έχει 3 περιπτώσεις, αλλά το νούμερο είναι το νούμερο που βλέπει στις μετρήσεις του. Οπότε αυτό εδώ έχει μια συνάρτηση let, η οποία δουλεύει ως εξής. Τι κάνει η let? Λέει ποιες είναι οι actual σελίδες που έχουμε διαβάσει μέχρι στιγμής. Είναι 224. Τι θέλουμε να πάρουμε σαν αποτέλεσμα? Θέλουμε να πάρουμε από το L10 μέχρι από τις σελίδες που έχουμε πλανάρει, να πάρουμε τις πρώτες γραμμές που αφορούν τις γραμμές που αντιστοιχούν μάλλον στις ημέρες που έχουμε δώσει ήδη. Άρα εδώ έχουμε δώσει μια μέρα, άρα θα μας φέρει το 45. Άρα εδώ αυτή η φόρμουλα θα φέρει 45. Οπότε πάμε μετά και κάνουμε μια διαφορά. Τι διαφορά? Του 45 μείον του actual. Τώρα εδώ έχουμε κάνει ένα τρελό πλάνο, πολύ πιο μπροστά από τις σελίδες που είχαμε υπολογίσει, και είναι 224 45, 179. Άρα αυτή η διαφορά είναι αρνητική και μας έχει βγάλει το αποτέλεσμα της διαφοράς που είναι αρνητική. Άρα είναι ahead of plan by, κενό, και εδώ έχουμε την απόλυτη τιμή του αρνητικού αριθμού που θα έχει βγει, του μείον 179, και τις σελίδες. Υπάρχουν και δύο άλλες περιπτώσεις, αν είναι ακριβώς που είναι exactly as planned, και αν είναι μεγαλύτερο που είμαστε behind plan by τόσες σελίδες, για να υπολογίσουμε εμείς αντίστοιχα. Και εδώ έχουμε και ένα completion, το οποίο είναι συνδυασμός πάλι κειμένου και της text function που το κάνει σαν format. Που το βρήκα αυτό το format? Αν θα πάω εγώ σε ένα κελί και θα γράψω έναν αριθμό 20%, τώρα αυτό που έχει γίνει percentage, αν πάω στο number format και στο custom, θα δω ότι εδώ έχει 0%. Άρα αυτός είναι ο κωδικός. Αυτό είναι το syntax για να το ορίσουμε. Άρα αν έβαζα εδώ 0,00%, θα ήταν 20,00%. Άρα αυτό εδώ όπως είναι το format που μπορώ να βάζω σε συναρτήσεις στη φόρμουλα text, στο κομμάτι που με ρωτάει για το πώς θέλουμε να είναι formatted αυτό το text. Απλά το βάζουμε σε αυτάκι και that's all. Οπότε, έτοιμο και αυτό. Άρα έχουμε δύο γρήγορες ενδείξεις και εδώ είναι μια υπενθύμηση για τις φορές που θα πάμε να χρησιμοποιήσουμε το εργαλείο. Δεν θα γράψουμε την ημερομηνία στο χέρι. Όταν είμαστε στην ημέρα που γράφουμε, αν κάθε φορά που τελειώνουμε το διάβασμά μας κρατάμε ένα log, μπορούμε να πατήσουμε Ctrl και ερωτηματικό για να μας φέρει την σημερινή ημερομηνία και ένα Ctrl Shift και ερωτηματικό για να μας φέρει την τρέχουσα ώρα. Άρα εδώ θα μας έδειχνε αν ήταν η έναρξη του διαβάσματός μας εδώ, ποια είναι η έναρξη, και αν θα πηγαίναμε στο τέλος του διαβάσματός μας να απαντήσουμε πάλι την ημέρα, θα βάζαμε την ημέρα και θα βάζαμε μία ώρα διαφορετική, ας πούμε 23 και 59, ας πούμε.
και θα μας έβγαζε 1 ώρα και 90 λεπτά. Και αν εδώ αντίστοιχα βάζαμε 60 σελίδες, θα μας έδινε ότι διαβάζουμε λίγο γρήγορα. Αλλά σε επίπεδο ημέρας είμαστε κάτω από το όριο της ημέρας. Πώς το κάναμε αυτό? Το κάναμε με 3 κανόνες. Αν είναι μεγαλύτερο, δείξε μου πράσινο, αν είναι ίσο, δείξε μου κίτρινο, και αν δεν είναι κενό και είναι μικρότερο, φέρε μου κόκκινο. Προσέχουμε μόνο ότι έχουμε ξεπαγώσει τις γραμμές και έχουμε παγώσει τις στήλες, ώστε αυτή η φόρμουλα μπορεί να μεταφερθεί εύκολα σε όλα τα κελιά στα οποία κάνει apply. Οπότε αυτό ήταν το εργαλείο και η χρήση του είναι σχετικά εύκολη όταν το σετάρουμε, και υπάρχουν και κάποια extra sheets όπως τα notes που μοιάζει λίγο με ένα σημειωματάριο για να βάζουμε κάποια screenshot που μπορεί να έχουμε για το exam και κάποια links που μπορεί να χρησιμοποιούμε συχνά, και έχουμε και ένα template για score sheets το οποίο δουλεύει ως εξής. Εδώ έχουμε μια αρρύθμιση, το 0, που μας βοηθάει αυτό. Αν κάνουμε move or copy, create a copy και move to end, αυτό καταλαβαίνει την αρρύθμιση και μας βάζει το 1. Άρα εδώ είναι το κεφάλαιο 1. Άρα αν ξεκινήσουμε το κεφάλαιο 0, σαν template μπορεί να μας το φτιάχνει όπως θέλουμε. Και εδώ είναι ένα παράδειγμα χρήσης αυτού του εργαλείου, στο οποίο τι κάνουμε? Βάζουμε στις πολλαπλής επιλογής τις απαντήσεις και μετά που κάνουμε review βλέπουμε που δεν απαντήσαμε σωστά και γράφουμε την απάντηση με ένα copy-paste από το κείμενό μας. Και εδώ υπάρχει μια φόρμουλα που μετράει πόσα από τα κόκκινα κελιά έχουν length μεγαλύτερο το 2, άρα έχουν κάτι παραπάνω από ένα κενό χαρακτήρα, άρα σημαίνει πως έχουμε γράψει σημειώσεις γιατί κάτι δεν πήγε καλά, μάλλον χάσαμε την απάντηση, και μας κάνει ένα count, πρακτικά ένα sum αυτών των true-false, και μας λέει ότι αυτόν τον αριθμό των λαθών τον αφαιρώ από το αριθμό των απαντήσεων που έχουμε δώσει εδώ και μας λέει πρακτικά πόσοι ήταν οι σωστές απαντήσεις. Άρα you got right μας λέει αυτό εδώ το κομμάτι, το οποίο είναι 24 και έχω βάλει ampersand κάθετος από τα 44 για να βλέπουμε και τις δύο πληροφορίες, και βάζω και ένα ίσον για να το δούμε και σε ποσοστό και κάνω την ίδια πράξη εδώ και λέω ότι φέρτε μου σε format 0,0%. Πάλι έχουμε ένα if error για τις περιπτώσεις που είναι κενό και να βάζει ένα 0 για τα div που θα προέκυπταν από μια διαίρεση με το 0. Άρα αυτό μας δείχνει ότι πετύχαμε 24 στις 44 ερωτήσεις και είναι στο 54,55%, που στην προκειμένη περίπτωση θα ήταν ένα fail exam, γιατί θέλει πάνω από 55% score για να το πετύχουμε. Οπότε με αυτό το εργαλειάκι και σε συνδυασμό με ένα notepad που μπορείς να κρατάς κάποιες σημειώσεις, έχεις ένα γρήγορο τρόπο να δεις πώς πηγαίνει το διάβασμά σου και να πάρεις ένα βαθμό ικανοποίηση ή και να προβλέψεις κάποιες περιπτώσεις αν μένεις λίγο πίσω στο διάβασμά σου και να μετατρέψεις λίγο το πλανάρισμα που έχεις κάνει για το διάβασμά σου.